Άντε στου παραδείσου την πόρτα, κάποιος φύτεψε δυο χόρτα. Άντε στου παραδείσου την πόρτα, κάποιος φύτεψε δυο χόρτα. Κι όσο πάνε και φουντώνουν, κι οι αγγέλοι ξεφαντώνουν. Κι όσο πάνε και φουντώνουν, κι οι αγγέλοι ξεφαντώνουν. Κρύβει ο Άγιος τα κλειδιά του, καθώς βλέπει τα παιδιά του να αφήνουν τα βαγγέλια και να αρχίζουν τσιφτετέλια. Να αφήνουν τα βαγγέλια και να αρχίζουν τσιφτετέλια.